Θυμάστε εκείνη την περίοδο που όλος ο κόσμος αντιμετώπισε μια πρωτόγνωρη πρόκληση? Θυμάστε εκείνη τη σιωπή που επικρατούσε? Θυμάστε εκείνη την περίοδο που δεν μπορούσαμε να αγγίζουμε ο ένας τον άλλον, αλλά οι καρδιές μας ήταν τόσο κοντά? Θυμάστε που όλοι ξαφνικά μάθαμε από την αρχή τι είναι σημαντικό? Θυμάστε το φόβο και την αγκαλιά που είχαμε μετά? Θυμάστε τη δίψα μας για την επαφή με τη φύση? Το όνομά μου είναι Βασιλοπούλα Αναστασία και παρουσιάζω αυτό το podcast του έργου Me Rest που χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Erasmus+. Αυτό που ακολουθεί είναι οι προσωπικές μαρτυρίες ανθρώπων που έζησαν αυτήν την περίοδο με ανοιχτή καρδιά και μοιράζονται τις σκέψεις, τα συναισθήματά τους αλλά και τις δυσκολίες τους. Κοντά μου έχω μια επαγγελματία ψυχικής υγείας που δούλευε κατά την περίοδο του COVID σε δομή ψυχικής υγείας. Καλησπέρα Αναστασία. Καλησπέρα σας. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά όλα αυτά που ανέφερες και πόσο πολύ φοβόμουν και πόσο δεν έπρεπε να το δείξω όχι μόνο στη δουλειά μου αλλά και στην οικογένειά μου μετά. Εργαζόμασταν ώρες πάνω από το φυσιολογικό και αυτό γιατί έπρεπε να διασφαλίσουμε την ασφάλεια των ενίκων που φιλοξενούσαμε τότε στη δομή. Οπότε εργαζόμασταν εκ περιτροπής, οι ένικοι ήταν φοβισμένοι, ήταν λήπτες υπηρεσιών ψυχικής υγείας, οπότε ο φόβος τους ήταν μεγαλύτερος από το δικό μας και εμείς έπρεπε να τους εξυπηρετούμε λέγοντας την αλήθεια, αποφεύγοντας να βλέπουν τηλεόραση, να ακούν ραδιόφωνο, οπότε ανακαλύψαμε μαζί τους καινούργιες δραστηριότητες με σκοπό να αξιοποιήσουν τον ελεύθερο χρόνο τους και εκείνη την περίοδο θυμάμαι ότι ήρθαμε πιο κοντά από ποτέ και με τους ενίκους αλλά και με το προσωπικό. Είχατε, φαντάζομαι, πάρει κάποια μέτρα για την προστασία τη δική σας και των ενίκων? Είχαμε πάρει αυξημένα μέτρα τότε και αυτό γιατί τα επέβαλε το κράτος, αλλά και ηθικά αυτό έπρεπε να κάνουμε. Είχαμε πάρει αυξημένα μέτρα, στολές, γάντια, αντισηπτικά, θερμομετρήσεις συχνές, πολύ συχνά τεστ, τόσο οι ένικοι όσο και το προσωπικό. Ήμασταν από τους τυχερούς, αν μας ευνόησε η τύχη, που κατά τις 2 πρώτες καραντίνες που πέρασε η χώρα μας δεν είχαμε κάποιο κρούσμα στο οικοτροφείο. Οπότε αυτό μας έκανε να νιώσουμε ασφαλείς, ότι τα μέτρα αποδίδουν και τα συνεχίζαμε. Παρ' όλα αυτά, εγώ αυτό που θα κρατήσω είναι ότι εκείνη την περίοδο δεν υπήρξε κάποια αποτροπή ενός λήπτη υπηρεσιών ψυχικής υγείας και ο λόγος ήταν γιατί το προσωπικό νομίζω έδωσε πολύ παραπάνω κουράγιο από αυτό που συνήθως δίνει σε ένα τυπικό 8ωρο. Ήμασταν όλοι μαζί και ήταν από τις λίγες φορές που συνέβαινε γιατί αντιμετωπίζαμε κάτι συλλογικά, κάτι που δεν ξέραμε. Υπήρχε φόβος του αγνώστου. Αναφέρατε όμως και προηγουμένως ότι οι ένικοι είχαν αρκετό άγχος. Πώς καταφέρατε να το αντιμετωπίσετε αυτό στους ωφελούμενους σας? Καταφέραμε σίγουρα με ψυχοθεραπευτικές παρεμβάσεις διαδικτυακές, γιατί ο ψυχολόγος δεν ερχόταν καθημερινά και για τη δική του ασφάλεια αλλά και για την ασφάλεια των ληπτών. Υπήρχε συχνή επικοινωνία διαδικτυακή με την οικογένεια, υπήρχε συχνή επικοινωνία διαδικτυακή με οποιονδήποτε ο ένικος ήθελε να μιλήσει. Ανακαλύψαμε τη γυμναστική ξανά με τους ενίκους, όχι πια στο προαύλιο ή στα κοντινά παρκάκια, αλλά τη διαδικτυακή γυμναστική. Οπότε παίξαμε πολλά παιχνίδια, βάλαμε παιχνιδομηχανή, κονσόλες στο οικοτροφείο, οπότε παίζαμε παιχνίδια και κάναμε και πάρα πολλές συζητήσεις μεταξύ μας οι ένικοι, πολλά επιτραπέζια, οπότε λίγο πολύ λειτουργήσαμε οικογενειακά και αυτό συνέβαλε στο να μειωθεί το άγχος και φυσικά στο να ενημερώνονται ορθά από τους επαγγελματίες και όχι από την τηλεόραση. Έτσι αντιμετωπίσατε το άγχος των ωφελούμενων. Το άγχος των εργαζομένων υπήρχε και αν ναι, πώς το αντιμετωπίσατε ή πώς το εξαλείψατε? Υπήρχε μεγάλο άγχος των εργαζομένων, περισσότερο ήταν των εργαζομένων παρά των ενίκων. Και ευτυχώς αυτό που λειτουργήσε σε εμάς είναι ότι επικοινωνούσαμε το άγχος μας ή οτιδήποτε έκτακτο μπορεί να μας συμβεί σε εμάς, στην οικογένειά μας άμεσα, μέσω μιας ομάδας ψηφιακής που δημιουργήσαμε, οπότε η ροή της πληροφορίας ήταν άμεσα, ήταν πολύ σύγχρονη. Κατά την παραμονή μας στο οικοτροφείο διασφαλίζαμε ότι ήμασταν καλά και υγιείς και εμείς με συχνές θερμομετρήσεις, με αρνητικά τεστ. Και γενικότερα ήρθαμε και εμείς πολύ κοντά, γιατί το άγχος μπορεί να θεωρείται κάτι αρνητικό, αλλά
δημιουργεί και συνθήκες για να εκφραστείς και να σχεδιάσεις και να ξαναρχίσεις από την αρχή. Οπότε οι εργαζόμενοι στον Ιπποκράτη 2 εκείνη την περίοδο ήρθαν πιο κοντά από ποτέ γιατί μοιράστηκαν τις ανησυχίες και τους προβληματισμούς τους. Οπότε, αν θεωρήσουμε ότι τώρα έχει περάσει όλο αυτό και το βλέπουμε λίγο απ' έξω, θεωρείτε ότι ο COVID ήταν μια περίοδος δύσκολη αλλά ταυτόχρονα και ευχάριστη? Ήταν από τις πιο δύσκολες περιόδους, φαντάζομαι, για όλους τους ανθρώπους και προσωπικά. Ευχάριστη δεν ήταν σε καμία περίπτωση, δηλαδή δεν θα θέλαμε να ξαναζήσει η ανθρωπότητα κάτι τέτοιο από τη στιγμή που υπήρχε απώλεια. Αλλά σίγουρα, ως επαγγελματίας ψυχικής υγείας, θα πω ότι θα κρατήσω τα θετικά που έφερε αυτό, το ότι εγώ τουλάχιστον έμαθα και ελπίζω να ενέπνευσα τους συναδέλφους μου ή τους λήπτες που υποστηρίζω, ότι να αναδείξουν τα θετικά σημεία αυτής της συνθήκης. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Ροδάνθη Βοντόζη, για τη συνέντευξη που μας δώσατε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ.